Γιατί. Θα δείξουμε βίντεο. Αυτές έχουν ένα λεμόνι σαλάτι χωρίς να κάνουν. Ήρθες η βαστοκά. Σε βαστοπόδι. Μάθουσε ιδέα. Πού ρε. Στο στήθο, στο πόδι. Αριστερά. Το περίπεδο. Το πέρα. Έρχεται εγώ πίσω και θέλω να κάτω. Το ξέσκησε. Τέλειο! Θα πέφυγε. Στον αέρα. Μπουνίδια. Πώς του πάει. Τώρα θέλει δυνατία. Του πάει μία δε. Δεν κάνει κάτι. Έλα. Δώσ' του ρε. Δώσε, έλα! Όχι εσύ ρε! Έτσι, καλά να πάθεις. Έτσι, το πόδι σου πάνω, πάνω. Έτσι. Καλά να πάθεις. Το διέρεο. Καβαλίκης. Έλα, βγάλει το πόδι σου, δεν αντέχω άλλο. Έλα, γιόγκα κάνε. Σήκω στο κεφάλι της να πέσει. Α, κάτσε εκεί το ξύλο από πίσω. Κάνετε ρε τρελές ρε. Τι λέστε. Όχι εσύ. Κωνσταντίνα. Ω.